Καλώς καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μας. Γεια σας και από μένα. Θα σας παρουσιάσουμε σήμερα τα αγαπημένα του Οκτωβρίου. Και πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν. Πάμε γρήγορα. Λοιπόν, πρώτο αγαπημένο είναι ένα body mist της Victoria's Secret, το Love Spell, που είναι αυτό εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο body mist έχει μια πάρα πολύ ωραία μυρωδιά, είναι με cherry blossom και peach. Έχει μια μυρωδιά κυρίως φρουτόδη. Εντάξει, μπορείς να το βάλεις πιο πολύ το καλοκαίρι, αλλά ακόμα και τώρα. Και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει τρομερή διάρκεια στην επιδερμίδα, ειδικά για body mist. Θεωρώ ότι είναι αντίστοιχο μιας κολόνιας, είναι πάρα πολύ ωραίο και κρατάει πάρα πολύ ώρα. Ωραία. Το δικό μου πρώτο αγαπημένο είναι ένα κραγιόν της Golden Rose, το νούμερο 23, είναι αυτό εδώ. Και είναι, εντάξει, τα γνωστά κραγιόν της Golden Rose, η matte σειρά, η οποία είναι καταπληκτική. Το νούμερο 23 είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μπορντό, όπως βλέπετε. Και είναι πάρα πολύ ωραίο για το χειμώνα, για το βράδυ και για πιο απόγευμα το φοράνε τώρα τα κορίτσια. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Διάρκεια. Πολύ ωραία διάρκεια. Τα κραγιόν της Golden Rose. Ναι, και πάρα πολύ ωραία απόδοση. Άλλο ένα κραγιονάκι της Golden Rose και από μένα είναι αυτό εδώ πέρα. Το νούμερο 2 το έχω και εγώ. Το νούμερο 2 ακριβώς, που είναι αυτό εδώ. Το οποίο είναι σαν απόχρωση, θα έλεγα, ένα μουντό ροζ. Ροδακινίζει. Ροδακινίζει, αναλόγως στα χέρια του καθενός. Εγώ νομίζω στα δικά μου χέρια ροζίζει. Είναι αυτό που φοράω τώρα, αλλά έχει περάσει λίγη ώρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι το απόλυτο, θεωρώ, για αυτό το φθινόπωρο. Αλλά και για το χειμώνα που μας έρχεται σαν απόχρωση και σαν διάρκεια είναι επίσης πολύ καλή. Λοιπόν, το δεύτερο αγαπημένο μου είναι από τη Mimi το foundation που ήταν στο κουτάκι το cherry box του φθινοπόρου. SPF 15. Το οποίο, παρένθεση, περιγράψαμε στο πρώτο μας βίντεο. Είναι η απόχρωση Porcelain Pure. Είναι ένα foundation το οποίο έχει πάρα πολύ ωραία διάρκεια. Το μόνο που παρατήρησα είναι ότι θέλει λίγο γρήγορα να το απλώσετε, γιατί δεν έχει πάρα πολύ σιλικόνη σαν foundation, οπότε δεν γλιστράει απίστευτα πάνω στο δέρμα, οπότε μπορεί να σας φανεί λίγο δύσκολο στο να το απλώσετε. Αλλά κατά τα άλλα έχει πάρα πολύ ωραία φυσική λάμψη, δίνει στο πρόσωπο. Πάρα πολύ ωραίο τελείωμα, πολύ φυσικό και μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Και με ωραία συσκευασία. Είναι τέλεια και η συσκευασία. Επόμενο προϊόν από μένα είναι το λαδάκι μαλλιών της Mastix Spa. Αυτό εδώ πέρα με μαστίχα, το οποίο σαν μυρωδιά μόνο μαστίχα δεν είναι, είναι σαν τσιχλόφουσκα, είναι τρομερή μυρωδιά, πάρα πολύ ωραία. Προσφέρει ενυδάτωση, προσφέρει λάμψη στα μαλλιά. Εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ κάθε φορά μετά το styling των μαλλιών, δηλαδή μόλις ισιώσω το μαλλιά, μόλις θα στεγνώσω στις άκρες, γιατί τα κάνει να μην φριζάρουν, τους δίνει έτσι ένα μαλακό τελείωμα και μία λάμψη. Γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένη από αυτό το προϊόν. Το επόμενο είναι το concealer της Maybelline, το Fit Me, το οποίο είναι στην απόχρωση 20, είναι τέλειο για κάτω από τα μάτια και για τα σπυράκια, έχει πολύ καλή διάρκεια, απλώνεται πάρα πολύ ωραία και είναι οικονομικό, κάνει μόνο 8 ευρώ, νομίζω για concealer είναι καλό, αν πετύχετε και μια προσφορά ακόμα καλύτερα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, το παίρνω και το ξαναπαίρνω. Πολύ ωραία. Μετά ένα προϊόν της Galenik είναι η Deep Exfoliating Cleansing Mask, η οποία είναι μια μάσκα παύλα peeling. Την αφήνεις 5 λεπτά στο πρόσωπο σαν μάσκα και μετά κάνεις και ένα απαλό μασάζ για πολέπιση κτλ. Παρόλο που λέει Deep Cleansing Mask, θεωρώ είναι ελαφριά μάσκα, δηλαδή μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και 2 φορές την εβδομάδα. Και τη χρησιμοποιώ εγώ κυρίως όταν θέλω έναν πιο απαλό καθαρισμό, είναι ερεθισμένη επιδερμίδα και θέλω κάτι πιο γρήγορο και πιο ήπιο. Για αυτά που είπα είναι ένα πολύ καλό προϊόν. Πάμε στο επόμενο, είναι της Eredue, το Lip Lasting Contour Lip, το νούμερο 69. Δεν είναι τα μηχανικά, είναι το ξύλινο και είναι ένα μολύβι το οποίο είναι στην απόχρωση των χιλιών και λίγο πιο σκούρα, My Lips But Better που λέμε.
εδώ στο YouTube. Είναι πάρα πολύ ωραίο για όλα τα κραγιόν, τα πιο φυσικά, ροζ, ροδακινή, πιο μοβ. Γενικά είναι μία απόχρωση που πάει με πάρα πολλά κραγιόν και είναι και πάρα πολύ κολακευτική και σκέτη σαν κραγιόν. Μπορείτε να τη βάλετε με ένα lip gloss από πάνω. Δεν είναι πολύ ξηρό. Είναι πολύ βολικό ακούγεται. Ναι. Αυτά τα αγαπημένα. Εσύ, εγώ θέλω ένα. Δείξε μας Φωτεινή. Το ροδόνερο βοήου διπλής απόσταξης, το οποίο είναι ένα ροδόνερο 100% φυσικό, το οποίο το έχω πάρει από το Σύνταγμα στην Οδό Νίκης, από ένα μαγαζί στην Οδό Νίκης στο Σύνταγμα, που έχει αιθέρια έλαια, λαδάκια, λοσιόν, διάφορα τέτοια φυσικά προϊόντα όλα. Είμαστε πελάτες. Και ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, παίρνω από εκεί αμυγδαλέλαιο, τα πάντα. Και είναι 100% φυσικό, είναι πολύ ωραίο για μετά τον ντεμακιγιάζ, να το περνάτε με ένα βαμβάκι στο πρόσωπό σας για να φύγει όποια τυχόν ακαθαρσία έχει μείνει από το καθαριστικό. Και αφήνει την επιδερμίδα απίστευτα απαλή, την επόμενη μέρα δηλαδή είναι απίστευτα απαλή η επιδερμίδα σας, δεν χρειάζεται ξέπλυμα. Είναι φυσικό, δεν έχετε να φοβάστε τίποτα, δεν ερεθίζει, δεν τζούζει, είναι απίστευτο. Και για τα μάτια. Πολύ καλό. Πάμε για τα άσχετα αγαπημένα. Για πες μας. Άσχετα αγαπημένα αυτού του μήνα, ένα μαγαζί εγώ το οποίο πήγα στον Γκάζι, το οποίο ήταν καφέ και για ποτό ίσως πιο μετά. Ήτανε, δεν είναι. Ήταν επειδή πήγα τότε. Είναι το Flamme Rouge ή Bicycle Café, το οποίο άνοιξε εδώ και κάπως καιρό στον Γκάζι. Έχει κόνσεπτ διακόσμηση παντού το ποδήλατο. Τραπέζια δηλαδή που κάτω έχουν παλιού τύπου ποδήλατα, φωτιστικά με τιμόνια. Έχει και shop με mini πράγματα που μπορείς να ψωνίσεις για τους fans του ποδηλάτου. Είναι πρωτότυπο. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει ωραία κοκτέιλ, ελαφριά κοκτέιλ, αλλά πολύ ωραία. Και θεωρώ ότι είναι ξεχωριστό μαγαζί αυτό που έχει ανοίξει. Το βρίσκεται στην πλατεία του Γκαζίου, μέσα σε ένα στενάκι κάθετο, στο στενάκι του Hoxton νομίζω. Και στο Τραμπ, εκεί στη γωνία που είναι το Τραμπ, είναι και αυτό. Ναι, στο Hoxton, λίγο πιο πέρα είναι το συγκεκριμένο. Δεύτερο μαγαζί που βλέπετε είναι αυτό. Ωραία. Λοιπόν, το δικό μου είναι ένα τραγουδάκι της Sia, το Chandelier, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ ξεχωριστό pop τραγουδάκι, το οποίο δεν είναι χορευτικό, δεν είναι μπαλάντα, είναι πολύ ιδιαίτερο. Ακούστε το, θα καταλάβετε τι εννοώ όταν λέω ιδιαίτερο, έχει καταπληκτική φωνή η Sia. Και το δεύτερο είναι μία σειρά καινούρια, έχει βγάλει μόλις 5 επεισόδια. Είναι πάρα πολύ ωραία σειρά μυστηρίου, thriller. Πολλά υποσχόμενη κιόλας και ενδιαφέρουσα ακούγεται. Πολύ μου αρέσει, δεν ξέρω, μου αρέσουν εμένα τα thriller μυστηρίου κιόλας. Ωραία, οπότε σας βρήκαμε και τι θα δείτε και τι θα ακούσετε και που θα βγείτε. Ναι. Λοιπόν, από την Πονίτσα, τη Φωτεινή και τη Γεωργία, πολλά φιλάκια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.